Γεια σας! Για σήμερα επέλεξα να σας φτιάξω μία υπέροχη κοτοσαλάτα που τρώγεται όλες τις εποχές και γιατί όχι και για κυρίως γεύμα. Δείτε το βίντεο μέχρι τέλους για να δείτε και μία ωραία παρουσίαστη πρόταση το πώς να σερβίρετε την σαλάτα στους καλεσμένους σας. Έχω βράσει το κοτόπουλο, το έχω κόψει σε μπουκίτσες. Θα ζεστάνω ένα αντικολλητικό τηγάνι και θα σοτάρω το κοτόπουλο μέχρι να πάρει ένα ελαφρύ χρώμα. Θα το πασπαλίσω με πιπεράκι και πάπρικα καπνιστή, θα το ανακατέψω και είναι έτοιμο για να το τοποθετήσουμε στη σαλάτα μας. Έχω πλύνει και έχω στεγνώσει πολύ καλά τη σαλάτα μου. Θα την προσθέσω στη σαλατιέρα. Θα προσθέσω τις πιπεριές. Ντομάτα και αγκούρι. Καλαμπόκια και φασόλια, το κοτόπουλο, το καβουρδισμένο σουσάμι, αλάτι, και ανακατεύω. Τώρα σε ένα σέικερ θα προσθέσω τα υλικά για τη σως. Ελαιόλαδο, χυμό λεμόνι, ξύδι, μουστάρδα και μαγιονέζα. Και θα τα χτυπήσω να ενωθεί και να γίνει μια ωραιότατη βελούδινη σως. Η σως είναι έτοιμη και θα τη ρίξω επάνω από τη σαλάτα. Θα ανακατέψω πολύ καλά. Θα προσθέσω ψημένες τορτίγες, τις οποίες έχω κόψει σε κομμάτια ακανόνιστα, και η σαλάτα μας είναι έτοιμη. Τρώγεται και για κυρίως γεύμα και πραγματικά θα ξετρελαθείτε με την υπέροχη γεύση που έχει σαν σαλάτα. Ένας επίσης πολύ ωραίος τρόπος σερβιρίσματος για τα τραπέζια σας είναι αυτός εδώ. Ψήνετε τορτίγια σε πύλινο σκεύος μέχρι να πάρει το σχήμα και παίρνετε σαλάτα και την σερβίρετε εδώ. Οπότε υπάρχει στο κάθε πιάτο του καλεσμένου σας ατομική σαλάτα και είναι πολύ εντυπωσιακή. Θέλω να την δοκιμάσετε, να μου αφήσετε τις εντυπώσεις με το σχόλιο σας κάτω από το βίντεο
και εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο με νέα συνταγή. Από μένα, φιλάκια πολλά!